Τόσο δωρεόν αξίωση μας φύσον, Θεοτό και Παρθένε, παρορός τα πλημελήματα ημών και παρέχουσα ιάματα, της εμπίστη λαμβάνουσι την ευλογία σου άχραντε. Τελέστηκε το απόγευμα της περασμένης Παρασκευής ο αγιασμός για τη νέα πολιτιστική και χορευτική χρονιά του Συλλόγου Σαρακατσανέων Ομού Σερών ο Κατσαντώνης. Η ακολουθία του αγιασμού έγινε στα γραφεία του Συλλόγου, παρουσία των μελών του Διοικητικού Συμβουλίου και των χορευτικών τμήματων. Ότι ό,τι και να κάνουμε στη ζωή μας, να το κάνουμε προς δόξαν Θεού και ωφέλεια ανθρώπων. Στους δασκάλους εύχομαι τη φώτιση από τον Θεό. Για τον λόγο αυτό ήρθα σήμερα εδώ, να κάνουν τον αγιασμό. Εύχομαι στους δασκάλους και δασκάλες να φωτίζει ο Θεός, εκείνος βέβαια φωτίζει, αλλά να επικαλούμεθα τις πρεσβείες των Αγίων, να μας φωτίζει ώστε να αναδειχθούμε άξιοι δάσκαλοι στα παιδιά τα οποία αναλάβαμε. Τα παιδιά δεν είναι μόνο σάρκα, είναι και πνεύμα. Αν δεν μορφώσουμε το πνεύμα, η σάρκα δεν θα ακούσει το πνεύμα. Θα πρέπει λοιπόν και το πνεύμα και τη σάρκα, καλή είναι η χωρή, καλά και τα τραγούδια, αλλά μέσα από αυτά να καλλιεργήσουμε οι δάσκαλοι το ήθος των παιδιών αυτών που θα γίνουν οι αυριανοί συνεχιστές της παραδόσεώς μας στην ευλογημένη αυτή πατρίδα μας στην Ελλάδα. Η νέα χρονιά ξεκινά με τους καλύτερους Ιωνούς, τόνισε ο πρόεδρος του Συλλόγου, ο οποίος αναφέρθηκε ακόμη και για τις εκδηλώσεις που έλαβαν χώρα τόσο στην πόλη των Σερών, όσο και σε γειτονικούς νομούς. Ο Σύλλογος έχει δύο Παρασκευές που λειτουργεί και πλέον κάθε Παρασκευή τα γραφεία του Συλλόγου θα είναι ανοιχτά να υποδέχονται τα παιδιά για να διδάξουμε τους χορούς, τα είδη και τα έθιμα των Σαρακατσάνων. Σήμερα είναι εδώ ο Πάτερ από την Εκκλησία μας που κάθε χρόνο μας στηρίζει και είναι κοντά μας να δώσει την ευλογία στα παιδιά για την καλή χορευτική χρονιά που θα έχουμε 23-24. Ο κόσμος, τα μέλη και οι φίλοι του Συλλόγου μας τιμούν σήμερα με την παρουσία τους για να ξεκινήσει μια χρονιά υγιή, γιατί τα τελευταία χρόνια η καραντίνα έκανε πάρα πολύ μεγάλη ζημιά στους συλλόγους. Έχουν χαθεί πάρα πολλά παιδιά από τους συλλόγους με την αποχή αυτή τη μεγάλη και προσπαθούμε τώρα εμείς όλοι που είμαστε μέσα στο σύλλογο να ξαναφέρουμε τον κόσμο, τα παιδιά, για να λειτουργήσει όπως πρέπει ο σύλλογος να λειτουργεί. Τελειώνοντας, θα ήθελα να ευχαριστήσω τον Όμιλο Κάντζα για το catering που έχει προσφέρει για να κεραστεί ο κόσμος μετά και να ευχηθώ καλή χορευτική χρονιά. Στο Σύλλογο Σαρακατσανέων λειτουργούν τμήματα εκμάθησης παραδοσιακών χορών, παιδικό, εφήβων και ενηλίκων.